«Έλληνες, σταματήστε! Φτάσατε στα γαλλικά σύνορα!» Πινακίδα στο γαλλικό χωριό Μεντών, στα σύνορα με την Ιταλία. Κεφάλαιο 41. Η Ελλάδα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, η συνθήκη των Βερσαλλιών επέβαλε πολύ μεγάλες αποζημιώσεις και απώλειες εδαφών στη Γερμανία. Η πίκρα και η ταπείνωση συνδυάστηκαν με την οικονομική κρίση του 1929. Οι Γερμανοί στράφηκαν σε ένα νέο πολιτικό, τον Αδόλφο Χίτλερ, ο οποίος τους υποσχόταν να ανατρέψει την κατάσταση, κάνοντας τη Γερμανία υπολογίσιμη δύναμη. Ήδη από το 1922 η Ιταλία είχε απογοητευτεί με τη δημοκρατία και είχε επικρατήσει ο φασισμός του Μπενίτο Μουσολίνι. Όνειρο του Μουσολίνι ήταν η άνοδος της Ιταλίας σε αυτοκρατορία. Για να επιτύχει τους σκοπούς του, συμμάχισε με την ναζιστική Γερμανία του Χίτλερ, διαμορφώνοντας τη Συμμαχία του Άξονα. Η Γερμανία και η Ιταλία ονειρεύονταν την εδαφική τους επέκταση προς τα ανατολικά. Επιθυμούσαν να αναδειχθούν σε αυτοκρατορίες και θεωρούσαν ως υπέτειους για όλα τους τα δεινά τα άλλα κράτη και τους Εβραίους πολίτες τους. Άρχισαν μεγάλα προγράμματα εξοπλισμών, παρόλο που οι συνθήκες το απαγόρευαν. Τα υπόλοιπα κράτη βρισκόντουσαν σε στασιμότητα. Οι τρομακτικές απώλειες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και η δύσκολη οικονομική κατάσταση τα είχαν μετατρέψει σε διστακτικούς γίγαντες. Προκειμένου να μην προκληθεί πόλεμος ξανά, επέτρεψαν στο Χίτλερ την προσάρτηση της Αυστρίας και της Σουδητείας στο Ράιχ και της Αλβανίας στην Ιταλία. Στην Άπο Ανατολή, ήδη από το 1936 μενόταν ο πόλεμος της φασιστικής Ιαπωνίας με την Κίνα. Όπως και οι υπόλοιποι, οι Ιαπωνέζοι επιθυμούσαν την οικοδόμηση μιας αυτοκρατορίας. Πολεμούσαν ήδη 4 χρόνια με τους Κινέζους, τους οποίους στήριζαν οι Δυτικοί και κυρίως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Οι Ιάπωνες θα εντάσσονταν αργότερα και εκείνοι στις δυνάμεις του άξονα. Όταν η Σοβιετική Ένωση, επιφυλακτική και εχθρική απέναντι στους Ναζί, υπέγραψε συμφωνία μαζί τους, όλοι αντιλήφθηκαν ότι ο πόλεμος πλησίαζε. Βρετανία και Γαλλία ανανέωσαν τη συμμαχία τους και διαβεβαίωσαν όλα τα κράτη ότι θα υπερασπιζόταν την κυριαρχία τους. Την 1η Σεπτεμβρίου του 1939 η ναζιστική Γερμανία εισέβαλε στην Πολωνία και ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος ξεκίνησε. Στον πόλεμο μπήκαν αυτόματα Γαλλία και Βρετανία. Οι Πολωνοί αντιστάθηκαν, αλλά η ανωτερότητα των Γερμανών σε τακτική και εξοπλισμό ήταν ασυγκράτητη. Η Πολωνία διαιρέθηκε και το μισό της κομμάτι δόθηκε στη Σοβιετική Ένωση. Ήταν ο μυστικός όρος στη συμφωνία τους. Με την Πολωνία δική τους, οι Γερμανοί στράφηκαν προς το βορρά για να εξασφαλίσουν το αναπαραίτητο σίδηρο. Εισέβαλαν και κατέκτησαν τη Δανία και την Νορβηγία, ενώ η Σοβιετική Ένωση επιτέθηκε στη Φινλανδία, από την οποία απέσπασε περιορισμένα εδάφη με μεγάλες απώλειες. Με βορρά, ανατολή και νότο εξασφαλισμένο, οι Ναζί συγκεντρώθηκαν στα σύνορα με τη Γαλλία. Σε μία κίνηση που δεν περίμενε κανείς, επιτέθηκαν μέσα από το δάσος των Αρδενών και το γαλλικό μέτωπο κατέρρευσε. Μέσα σε μήνες, Βέλγιο, Ολλανδία και Γαλλία είχαν πέσει στα χέρια της Βέρμαχτ. Το καλοκαίρι του 1940 όλη η Ευρώπη είχε κατακτηθεί από τους Γερμανούς. Μόνο η Βρετανία αντιστέκονταν πεισματικά, προφυλαγμένη καθώς ήταν νησί, συνεχίζοντας τον πόλεμο στη Βόρεια Αφρική και στον αέρα. Ο Μουσολίνι έβλεπε ότι οι Ναζί κατακτούσαν την Ευρώπη και εκείνος δεν είχε κάνει τίποτα. Δεν άργησε λοιπόν να στραφεί στον στόχο του, την Ελλάδα. Τον Αύγουστο το αντιτροπηλικό Έλλη βυθίστηκε στο λιμάνι της Τίνου από ιταλικό υποβρύχιο. Το καθεστώς απέκρυψε την αλήθεια, θέλοντας να αποφύγει τον πόλεμο.
Η κυβέρνηση εντατικοποίησε τις προετοιμασίες και έκανε μυστικά μερική επιστράτευση. 2,5 μήνες αργότερα, την 28η Οκτωβρίου του 1940, ο Ιταλός πρεσβευτής Γκράτσι ζήτησε την παράδοση της χώρας με τελεσίγραφο. Ο Μεταξάς απάντησε όχι και η Ελλάδα μπήκε στον πόλεμο τα ξημερώματα στο πλευρό των συμμάχων. Με τόσες πολλές χώρες να έχουν πέσει εμπρός στη δύναμη του άξονα, κανένας δεν θα πίστευε ότι η μικρή και αδύναμη Ελλάδα θα αντιστέκονταν. Οι Έλληνες θα αποδείκνυαν άλλη μια φορά ότι αδιαφορούσαν για το πλήθος των εχθρών τους και ότι δεν παζάρευαν την ελευθερία τους. Ο ελληνικός στρατός είχε πείρα έπειτα από τόσους πολέμους. Ήταν επαρκώς προετοιμασμένος και το πεδίο της μάχης ευνοούσε την άμυνα. Στα βουνά δεν υπήρχε χώρος για ελιγμούς τεθωρακισμένων, αντίθετα το πεζικό και το πυροβολικό υπερτερούσαν σε αξία. Η Ιταλική επίθεση ατώνησε και τον Νοέμβριο οι Έλληνες πέρασαν στην αντεπίθεση. Ύστερα από ήττα σε ήττα, οι σύμμαχοι έβλεπαν μία μικρή χώρα να κερδίζει έδαφος απέναντι στον άξονα. Ο ελληνικός στρατός προχώρησε μέσα στην Αλβανία, καταλαμβάνοντας τη Βόρεια Ήπειρο. Περαιτέρω πρόθεσή του ήταν αδύνατη λόγω του χειμώνα και της δυσκολίας του ανεφοδιασμού. Αποφασίστηκε η οχύρωση μέχρι τον ερχομό της Άνοιξης του 1941. Την Άνοιξη του 1941 οι Ιταλοί προσπάθησαν ξανά να διασπάσουν το μέτωπο, αλλά απέτυχαν. Η αποτυχία αυτή εξανάγκασε το Χίτλερ να παρέμβει και να εισβάλλει στα Βαλκάνια. Η Βουλγαρία, προαιώνιος εχθρός της Ελλάδας, πήρε το μέρος του άξονα, όπως έκαναν η Ρουμανία και η Ουγγαρία. Η εισβολή των Γερμανών ήταν ζήτημα χρόνου. Η Ελλάδα δεν μπορούσε να κερδίσει με τα όπλα απέναντι σε τέτοια δύναμη. Μπορούσε όμως να κερδίσει χρόνο. Χρόνο για να κερδίσουν τον πόλεμο οι σύμμαχοι. Και αυτό θα το έκανε.